Περίμενε. Κάτσε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αχ. Μισό λεπτό να στηρίξω κάπου την κάμερα χωρίς να σας καθυστερώ. Ελπίζω τώρα να φαίνεται καλά. Η θάλασσα. Α, φαίνεται τέλεια. Ωραία. Πάω να ρίξω. Ρίχνω. Μαλάκα. Ρίχνω, μάζεψε. Έλα, παρακαλώ, μου βρει. Ρίξε ρε. Ρίχνω. Ρίξε, ναι. Ωραία. Η πρώτη βολή έγινε της ημέρας. Ευχόμαστε για παλαμίδα, ούτε καν. Κάτι μεγάλο. Πάτωσε ο πλάνος μας. Πρόσεχε όμως. Πήγαινε λίγο πιο πίσω. Μάλλον αύριο θα πάρω και μικροφωνάκια γιατί δεν ακουγόμαστε. Δεν ξέρω, θα το δω στο τέλος του βίντεο να δω αν ακουγόμαστε γιατί δεν νομίζω. Έπεσα ένα ολόκληρο φύκι. Ναι, ο πλάνος μου μπλέκησε. Ναι, πάμε λίγο, κάποιος μας ευχήθηκε καλύψαν. Παιδιά, από ό,τι βλέπω σε λίγο θα αλλάξω και παραμάνα και σουλτάρι γιατί έτσι κοπεί και θα χάσουμε το ψάρι ό,τι πάρουμε. Πάμε να κάνουμε άλλη μια βολή και... Και το νήμα μου, το νήμα. Ρε, πού έχεις ρίξει? Όλα πια. Ωραία. Ωραία, εγώ ρίχνω από την αριστερή πλευρά. Τώρα μπορεί να φαίνεται καλύτερα. Ναι, κι όμως. Φαίνεται καλύτερα. Πάτωσε ο πλάνος. Είναι 4-5 μέτρα. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, νιώθω κάτι φυγές. Δεν ξέρω αν είναι φύκια ή ο ίδιος μου πλάνος, γιατί μπορεί να μπλέκεται και επειδή δεν είναι κάτι παρήνιωθο να ξέρεις. Ούτε καν. Είναι ο πλάνος, ναι, μπλέκεται ο πλάνος. Αυτό το λέω παιδιά, επειδή μετά γίνεται καλή πιο μεγάλη επιφάνεια και νιώθω λες και φέρω κάτι πιο βαρύ. Βλέπω να αλλάζουμε μέρες. Γεια!